νομίζω ότι εδώ πέρα πρέπει να πούμε ότι. Να ξεκινήσουμε με μια θέση αρχής η οποία έχουμε εμείς και τη συζητάμε και εδώ πέρα πρέπει να το ανοίξουμε. Ότι η συμφωνία των Πρεσπών δεν πρόσφερε καμία λύση υπέρ των λαών, υπέρ του δικού μας λαού. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή έγινε με σκοπό να υπηρετήσει τα συμφέροντα του ΝΑΤΟ. Και κατά τη γνώμη μας είναι επικίνδυνοι και όχι προοδευτικοί όσοι στηρίζουν με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο τη συμφωνία των Πρεσπών, γιατί οι λαοί δεν έχουν κάτι να χωρίσουν μεταξύ τους και είναι μια περίοδος, να πω, σήμερα που συζητάμε, γιατί έχει και μια σημασία ημέρα που γίνεται αυτή η κουβέντα και έχει ανοίξει και όλη αυτή η κουβέντα γύρω από τα διεθνή ζητήματα, την εξωτερική πολιτική, ότι μιλάμε για την ημέρα όπου η 9η Μαΐ αποτελεί για μας μνημείο της νίκης των λαών, μάλιστα, και όχι μέρα όλη, της Ευρώπης. Η αντιφασιστική νίκη των λαών για όλη την προοδευτική χώρα. Όχι, συμφωνώ, δεν έχω... Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ πέρα λοιπόν το ζήτημα το οποίο μπαίνει είναι το εξής, ότι με τον ένα με τον άλλο τρόπο, και είχε δίκιο να πω σε κάτι ο κύριος Λοβέρδος, δηλαδή ότι στην ουσία δεν αμφισβήτησαν την Συμφωνία των Πρεσπών, αλλά την υλοποιούν. Και αυτό δείχνει εδώ πέρα το ζήτημα ότι από αυτό που πρέπει να αναρωτηθούμε, αν οι λαοί βγήκαν κερδισμένοι. Δεν έχουν βγει τίποτα. Καθόλου κερδισμένοι. Και να πω, επειδή ακούστηκε αυτό και από τον τι κύριο. Τι σημαίνει να βγει κερδισμένο ένα λαό από μια συμφωνία που αυτή αφορά τη διευθέτηση του ονοματολογικού. Μάλιστα. Δεν δηλαδή, είναι. Λεφτά δεν θα παίρναμε, ούτε θα δίνουμε. Αυτό όλο έγινε για να το συζητήσουμε, να το ανοίξουμε. Λοιπόν, για να ανοίξει η διαδικασία ένταξη της Βόρειας Μακεδονίας στο ΝΑΤΟ. Ναι. Άρα εδώ πέρα, στην ουσία, πρέπει να ανοίξουμε την ίδια την κουβέντα για το ρόλο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ, που αυτή τη στιγμή έχουν ευθύνη όλα τα κόμματα τα οποία βρίσκονται και σήμερα εδώ στο πάνελ μας, ωραία, για το γεγονός ότι βαθαίνει η εμπλοκή της χώρας μας σε δύο πολεμικά μέτωπα. Και εδώ πέρα να το συζητήσουμε παραπέρα. Πού βγήκε κερδισμένο η Ελλάδα, πού βγήκαν κερδισμένοι οι λαοί, ωραία, από το ΝΑΤΟ και από την πολιτική την εξωτερική, την οποία έχει αναγάγει και έχει βάλει ως προμετωπίδα και ως προαπαιτούμενη Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην Ουκρανία, να συζητήσουμε για το γεγονός αυτή τη στιγμή ότι εδώ πέρα στη Βουλή όλοι μαζί δεχτήκαν να ακούσουν τους φασίστες ναζί εγκληματίες του Αζόφ, ότι αυτή τη στιγμή ο ελληνικός λαός, γιατί μιλάγατε και πριν για ακρίβεια και για τη φορολογία για οτιδήποτε, ωραία. Λοιπόν, που ζει σε μια Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως τέλος πάντων ορίζεται, γιατί άλλο Ευρωπαϊκή Ένωση, άλλο Ευρώπη. Λοιπόν, με μισθούς 26% χαμηλότερους ο μέσος μισθός από το 2009, πληρώνει 500.000 ευρώ την ημέρα για την αποστολή της φρεγάτας Ίδρα στην Ερυθρά Θάλασσα, που αυτή τη στιγμή είμαστε ώρες, μέρες πριν το σφαγιασμό αθώων πολιτών στη Ράφα του Παλαιστινιακού λαού. Το λέμε αυτό γιατί τέτοια ακροδεξιά μορφώματα τα οποία ξαφνικά τους έχει πιάσει όλους ο καημός για την άνοδο της ακροδεξιάς και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στις γείτονες χώρες, να πούμε ότι σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης μαζί με τους φασίστες Μελώνη ή με του Όρμπαν συνδιαμορφώνουν πολιτική. Και εδώ πέρα πρέπει αυτό να το θέσουμε. Όσον αφορά λοιπόν το ζήτημα για τις εξελίξεις που υπάρχουν στη Βόρεια Μακεδονία και όχι μόνο, γιατί μπορούμε να πιάσουμε και το θέμα με τις εξελίξεις στην Αλβανία και άλλα ζητήματα. Λοιπόν, είναι φυσικό επόμενο και αυτό έρχεται και δένεται με συνολικότερες εξελίξεις και βάζω και άλλα ζητήματα στην κουβέντα. Λοιπόν, με τις αποφάσεις που υπάρχουν για την αποφυλάκηση του Μιχαλολιάκου αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, σήμερα, τέτοια ημέρα, εμείς ήμασταν στο μνημείο του Φίσα μαζί με τη μητέρα του, τη Μάγδα, τη Φίσα, για να δηλώσουμε ότι εδώ πέρα πραγματικά αυτό που υπάρχει είναι ότι ο λαός οργανωμένα στον δρόμο, οι λαοί συνολικά πρέπει να δώσουν απάντηση απέναντι στην άνοδο των ακροδεξιών μορφωμάτων και το ζήτημα αυτό το οποίο πιάνει σαν καημό πρέπει εδώ πέρα να τελειώσει αυτό το αφήγημα ότι υπάρχει η Ευρωπαϊκή Ένωση, Ευρωπαϊκή Ένωση ξαναλέω, γιατί είναι άλλο Ευρωπαϊκή Ένωση, άλλο Ευρώπη, η οποία θα αντιμετωπίσει είτε την ακροδεξιά, αφού είναι το ίδιο το παιδί τους και τους χαϊδεύουν και με τα δύο χέρια. Πάντως για να βάζουμε ένα-ένα τα θέματα. Ξαναλέω το εξής. Ότι η Συμφωνία των Πρεσπών είχε συγκεκριμένο λόγο για τον οποίο έγινε. Νομίζω το ανέλησα. Σαφής, λοιπόν, σαφής. Το αφήγημα το οποίο έγινε ότι αυτό θα έρθει να λύσει ως βήμα στην εξωτερική πολιτική της χώρας τις όποιες αντιπαραθέσεις, τις όποιες διενέξεις, όποιες διεκδικήσεις αντίπαλης πλευράς δεν έχει έρθει να το λύσει. Ποια θα ήταν η αντιπρότασή σας, αν δεν υπήρχε η Συμφωνία των Πρεσπών? Αφήστε με να απαντήσω αυτό το οποίο είπα. Και μετά που κάνετε προσωπική κουβέντα όσο θέλετε, δεν έχουμε πρόβλημα. Λοιπόν, και ίσα ίσα βλέπουμε ότι σε μια προοπτική καλλιεργεί τέτοια
αντανακλαστικά, όπου αυτή τη στιγμή το κόμμα το οποίο εκλέχτηκε είναι ένα κόμμα το οποίο είναι ξεκάθαρα μια ακροδεξιά πολιτική δύναμη, η οποία βγαίνει αυτή τη στιγμή και βάζει κι άλλο λάδι στη φωτιά στην παροταποθήκη που λέγεται Βαλκάνια. Άρα το αφήγημα το οποίο είχαν ότι αυτό το πράγμα θα έρθει να εξομαλύνει τις σχέσεις δεν προκύπτει από πουθενά. Μάλιστα. Περνώντα, θα ήσασταν θετικοί σε μια πρωτοβουλία για αναγνώριση Παλαιστινιακού κράτους, κύριε Μπεκρή? Είμαστε κάθετοι στο γεγονός ότι έχουμε ζητήσει, το έχουμε βάλει επανειλημμένα, αναγνωριστεί το Παλαιστινιακό κράτος με πρωτεύουσα την Ανατολική Ιερουσαλήμ. Το ζήτημα όμως, ξέρετε κάτι. Οπότε θα ανταποκριθεί. Να σας πω. Κοιτάξτε τώρα, να πούμε κάτι. Γιατί ξέρετε, στα λόγια χτίζουμε ανόγια που λένε και ο σοφός, που λέει και ο σοφός λαός. Εδώ πέρα θα βγει κάποιος να πει και να καταδικάσει το γεγονός ότι η χώρα μας αυτή τη στιγμή παίζει κομβικό ρόλο στην συμμαχία την Ατοϊκή, η οποία αυτή τη στιγμή έχει πρωτεύοντα ρόλο στον αφανισμό του Παλαιστινιακού λαού. Γιατί ξέρετε εδώ πέρα. Καλά, δεν επιχειρεί το ΝΑΤΟ τώρα στη. Εντάξει τώρα. Καλό είναι να βλέπουμε τα πράγματα όπως είναι. Γιατί εγώ θα πω το εξής. Αυτή τη στιγμή το γεγονός ότι η ελληνική κυβέρνηση συμμετέχει σε δύο πολέμους. Ωραία. Μεγάλο μέρος του προϋπολογισμού της χώρας μας, η οποία προέρχεται μέσα από τη φορολόγηση του ελληνικού λαού, της εργατικής τάξης, των συνταξιούχων. Ναι. Πηγαίνει σε πολεμικούς εξοπλισμούς, όχι καν, ούτε καν. Ακόμα και το επιχείρημα για την προάσπιση και την αμυντική θωράκιση της χώρας έχει καταρριφθεί. Λοιπόν, τι δουλειά έχουν οι φρεγάτες, οι συστοιχίες, τα όπλα τα οποία πηγαίνουν για να ματοκυλίζονται οι λαοί. Και λέμε τώρα, εντάξει. Να τα ακούσουμε όλα αυτά. Στην πράξη. Ναι, και τελειώνω. Στην πράξη. Λοιπόν, το θέμα εδώ πέρα, ότι έχουν κάνει τη χώρα μας όλες τις προηγούμενες κυβερνήσεις, παίρνοντας η μία μετά την άλλη τη σκυτάλη, και έχουν κάνει όλη τη χώρα και όλο το Αιγαίο ένα αμερικανονατοϊκό χωράφι, και έχουν εμπλέξει τον ελληνικό λαό σε δύο πολεμικά μέτωπα, είναι υπέρ ή κατά, εδώ πέρα. Γιατί αποτέλεσμα. Αποτέλεσμα. Απαντήστε σε αυτό που σας λέμε. Γιατί εντάξει, προτάσεις. Συγκεκριμένα σας απαντάω. Σας απαντάω πολύ συγκεκριμένα. Και λέω, εντάξει όλα αυτά. Στην πράξη όμως, εδώ πέρα, γιατί. Τον τεκτοπισμό πληθυσμό στη Ράφα πριν τον σοσιαλισμό, θα τον σταματήσουμε. Η οποία ήταν εδώ πέρα. Συστατικό στοιχείο του ΣΥΡΙΖΑ, λοιπόν. Ναι. Θα έχει ευθύνη για το γεγονός ότι αυτή έχει διαμορφωθεί η εξωτερική πολιτική της χώρας. Και αυτή τη στιγμή υπάρχουν παντού σε όλη τη χώρα ενατοϊκές βάσεις από τις οποίες επιχειρούν όλα τα κοινά. Αυτό δεν είναι το μείζον αυτή τη στιγμή. Α, δεν είναι το μείζον. Είναι όταν έχουμε σε εξέλιξη τέτοια αιματοκρισία, αυτή τη στιγμή οποιαδήποτε πρωτοβουλία νομίζω στην κατεύθυνση της ειρήνης πρέπει να είναι η προτεραιότητα. Αυτό ζητάνε εξάλλου και οι φοιτητές ακριβώς. Και σε αυτό ζητάνε και οι φοιτητές οι οποίοι κατασκηνώνουν στα πανεπιστήμια. Και υπάρχει στην Ελλάδα. Και τη Δευτέρα υπάρχει κάλεσμα για τα προπήλαια. Να πάει να ματοκυλιστεί ο λαός. Με διακόψατε. Ναι, σας διακόπτω όμως γιατί θεωρώ ότι είναι σημαντικό. Γιατί είναι ακριβώς αυτό. Είναι ακριβώς αυτό που μας ζητάνε οι φοιτητές. Είπε ότι δεν είναι μείζον. Λένε ότι δεν είναι μείζον θέμα. Από πού ξεκινάνε και πέφτουν οι βόμβες και σκοτώνουν τον Παλαιστινιακό λαό. Αυτό είπε. Αυτό ζητάνε οι φοιτητές από την ελληνική κυβέρνηση, από την Ευρώπη. Ματωμένα πλεονάσματα. Δηλαδή, εδώ πέρα. Υπάρχουν συγκεκριμένες ευθύνες. Γιατί εδώ πέρα αυτή τη στιγμή τι έχουμε. Έχουμε ότι υπάρχει φορολογιστία. Όπως αντίστοιχα υπάρχει μεγάλο ζήτημα και με το ασφαλιστικό. Την ίδια στιγμή που υπάρχουν μεταμνημονιακές δεσμεύσεις που εδώ πέρα καλό είναι να, ο καθένας να αναλογίσει τις ευθύνες του. Και για μας πρέπει αυτό να αποτελέσει κριτήριο ψήφου. Όπως αυτή τη στιγμή υπάρχει μείωση των φόρων των εφοπλιστών και των στρατηγικών επενδυτών. Και να φέρω ένα προβληματισμό. Εδώ πέρα. Γιατί ακούσαμε και τη λέξη ανάπτυξη, γιατί την ακούμε χρόνια αυτή την ανάπτυξη. Την ίδια στιγμή που ξαναλέω, ο μέσος μισθός στην Ελλάδα είναι 26% χαμηλότερος από το 2009. Και ρωτάμε, οι αναβαλλόμενοι φόροι των τραπεζών, εκεί πέρα αντέχει το κράτος να τους αφήνει? Μάλιστα. Γιατί εδώ πέρα αυτό πρέπει να δούμε. Αχα. Λοιπόν, ότι αν τελικά εκεί που παίρνονται οι αποφάσεις στο Ευρωκοινοβούλιο, και το 70-90% των κομμάτων που αυτή τη στιγμή βρίσκονται και εδώ σήμερα πλην του ΚΚΕ συμφωνούν στις διεκτίβες οι οποίες εφαρμόζονται και
στη χώρα μας και έρχονται εδώ πέρα και εφαρμόζονται κατά 90%. Με τέτοια συμφωνία παντρεύεται κανείς, ξέρετε. Λοιπόν, τη σήμερα ημέρα. Λοιπόν, αν τελικά σε αυτό το πράγμα έχουν απαντήσουν. Προφανώς δεν έχουν απαντήσουν, γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι των λίγων mm-hmm. και δεν είναι η Ευρώπη των λαών, των εργαζομένων, των συνταξιούχων, του πραγματικών ανθρώπων του μόχθου, που κάθε 15 του μήνα δεν έχουν να τα βγάλουν πέρα. Μάλιστα. Ότι πρέπει, κατά τη γνώμη μου, να υπάρχει εδώ πέρα άμεση κατάργηση των έμεσων φόρων. Mm-hmm. Είναι κάτι το οποίο άμεσα μπορεί να δώσει ανάσα στα λαϊκά εισοδήματα και στις λαϊκές οικογένειες. Και το δεύτερο ζήτημα, και το κλείνω με αυτό, επειδή ακούσαμε εδώ πέρα πάλι διάφορα πράγματα, τη μείωση της φορολογίας των μερισμάτων των εταιριών που είναι εισηγμένες. Ναι. Γιατί όλοι, παίρνοντας ένας και κοιτάει από την άλλη, ναι. άρχισαν να τη μειώνουν σταδιακά. Ωφέλησε κάπου τον ελληνικό λαό, την εργατική τάξη, τον Έλληνα φορολογούμενο, λοιπόν, τον αυτοαπασχολούμενο, τον αγρότη? Κύριε Λοβέρδε, κλείνω.